Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα παίζουμε Hero Zero GR14, πέμπτο επεισόδιο. Περιμένετε λίγο να δω. Είναι νομίζω, λοιπόν, πάμε στο κανάλι μου. Είναι πέμπτο επεισόδιο, σωστά. Όπως βλέπετε ακόμη χάνω τιμή, πήγα 67 level. Η ομάδα μου η Gmail δεν βγήκε ακόμη. Αναβαθμίσεις έχουμε αυτές, ανεβάσαμε αυτό εδώ μόνο. Έχουμε 88.000 κέρματα και 28 donut. Επίσης έχω εδώ τον φίλο μου τον Anonymous Hacker, τον Πάκα 1000 συγγνώμη. Πες φίλε, Γεια σας παιδιά. Να ξέρετε, εγώ δεν έχω κανάλι. Σήμερα ήταν να κάνουμε και άλλα βίντεο, όπως ας πούμε ποδοσφαιράκι και τέτοια, αλλά δεν έγιναν πολύ καλά. Ειδικές αποστολές. Θέλω να τελειώσω τη λούση να πάρω 8 donut, αλλά είναι 70 και δεν μπορώ να την κερδίσω. Δεν πειράζει, δεν το ξέρω. Περιμένετε λίγο να δούμε αν είναι κανένα καλό αντικείμενο. Δεν πάτησα νέα αγατά, ξέχασα. Βάλουμε και το βοηθό. Λοιπόν, για να δούμε. Όχι, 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 όχι. Τι δεν το κάνω. Να αγατά. Όχι, όχι. Δεν ήταν καλό, όχι. Όχι, όχι και όχι. Πάμε να δούμε το όχι, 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 όχι. Βαριέμαι να ξαναβάλω τα ρούχα, οπότε τώρα κερδίζω τιμή. Αλλάξω την περιγραφή. Την άλλαξα. Έχω πάει μπρούτζινο 1 επειδή έχανα τιμή. Ήμουνα σημαίνει 3, 2, συγγνώμη. Πάμε να κάνουμε κάτι μάτς. Ας κάνουμε το σωτηράκι. Πόσο έλεγα είναι αυτό? 43. Δεν έβλεπα ρε φίλε. Δεν πω κάτι. Καλά δεν έχεις άντε. Ναι, κερδίσαμε 135 τιμή. Βασικά όχι. Θα τα βγάλω τα ρούχα. Θα τα βάλω το Σάββατο, την Κυριακή. Την Κυριακή μετά τις 9 η ώρα που τελειώνει το βήμα 2 του Ευνοά. Θα κερδίσω πολύ τιμή και αν μπω στους top 10 θα κερδίσω και donut. Ας πούμε ένα γεια στην ομάδα. Πάμε να σας δείξω λίγο τα άτομα. Pixels, Chop, Σάλευτο, Sony, Hodor, Αναστάσης 5, Κώστας 513, Gangster 1, Shot Pow Magic, Agi, Alex 451, Φιλιάς 10, Head Ermi, Sami, Ανατσία 2005, μήπως ήθελα να γράψω Αναστασία, Σπύρος 1231, ήταν η ομάδα. Έχουμε επεκταθεί σε 43%, έχουμε πετάξει 16 καρπούζια, έχουμε κάνει 31 ομαδικές μάχες, 19 κερδίσαμε, 12 χάσαμε. Το μέσο όρο της ομάδας είναι 33 level. Και επίσης θέλω να δείξω ακόμη ένα, τον φίλο μου, τον Πάκα 1000 που είναι εδώ δίπλα μου, είναι αυτός εδώ. Κάτι έπαθε και δεν μπορεί να μπει, μάλλον το χάκαραν. Να ξέρετε, το έχω σταματήσει για λίγο καιρό επειδή
Αλλά παίζω λίγο tanky online περισσότερο τώρα τα τελευταία, αλλά δεν πειράζει. Θα το ξαναρχίσω και το κίνητο. Και εγώ έχω Tanky Online, αν θέλετε να με βρείτε Chris Tanker 2016. Πάμε να σας δείξω μια ομαδική μάχη. Λοιπόν, να σας δείξουμε. Αυτό και κερδίσαμε. Θα σας δείξω αυτή. Ανάλυση μάχη. Άρη, ένας είναι. Κρατήσει για λίγο τότε. Ήταν τότε η παλιά η ομάδα, κοιτάξτε ποιος είχα. Ήμασταν πάρα πολύ καλοί. Και τώρα είμαστε καλύτεροι φυσικά. Έχουν φύγει και εντάξει, τώρα που συμμήθηκα, στεναχωρήθηκα λίγο που έφυγαν. Να, πέρα είμαι εγώ. Δηλαδή ήμουν εγώ. Ήταν 13 level και τέτοια έτσι τα skills. Δεν ήταν και τόσο καλά. Εντάξει ρε. Προσπαθώ να πω περισσότερο μετά και online. Σπάστηκε ένα καρτούζι εδώ. Καλά, Χρήστο. Ο Gangster είναι πάρα πολύ καλό στην ομάδα. Είναι από τότε που έκανα την ομάδα είναι μέσα και δεν έχει φύγει. Μπράβο σου, φίλε Gangster. Αυτή τη στιγμή όμως δεν είναι εδώ, να ξέρετε. Πώς γίνεται. Δεν είναι δίπλα μας. Ναι, δεν είναι δίπλα μας. Δεν είναι φίλος μας, απλώς είναι έτσι στην ομάδα. Διαδικτυακός φίλος. Πώς λες είναι διορκής. Μπράβο, Μάρκο 4. Καλώς είναι. Αυτή είναι η ομαδική μας μάχη. Να βάλω μια αποστολή. Προπονήσεις. Έχω κάνει διάσταση δεκάρι, μυαλό 8, αντοχή 8, δύναμη 8. Επίσης κάντε εγγραφή στον Pixels PvP, στον The Black Blade 08, στον The Red Blade 04 και ο Tato 99 που είναι ο Tasso Gamer 08. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε κάντε like και μια εγγραφή στο κανάλι μου. Με βοηθήσει πολύ. Γεια σας. Γεια σας.